χρώμα το άσπρο, το χρώμα το κίτρινο, χρώμα πορτοκαλί, χρώμα ροζ, χρώμα μοβ, χρώμα πράσινο, ανοιχτό και χρώμα μπλε, μπλε, αυτό, χρώμα μπλε. Το χέρι μου το παίρνει, χρώμα μπλε. Και το τελευταίο το γαλάζιο. Άμα βλέπεις ότι καλά βοήθεια. Να. Δεύτερη εικόνα. Χρώμα μαύρο, χρώμα πράσινο, χρώμα ροζ και χρώμα λευκό. Μάλλον, ναι, κόκκινο και λευκό. Τρίτη εικόνα. Κόκκινο, ροζ, λευκό, πράσινο και λίγο κίτρινο. Πράσινο, πορτοκαλί, μπλε, λίγο κίτρινο, μοβ και ροζ. Λευκό, πράσινο, γκρι, καφέ και μπλε. Μπλε. Ανοιχτό μπλε. Το μηχανάκι. Λοιπόν, έχει πολλά χρώματα. Είναι πορτοκαλί, άσπρο, μπλε, ροζ, μάλλον ροζ, όχι κόκκινο, ροζ, μαύρο, μπλε και γκρι. Και γκρι. Πράσινο, κίτρινο, μοβ, πολύ σκούρο μοβ, τι άλλο έχει, έχει λευκό, έχει γαλάζιο και μπλε. Κόκκινο, μάλλον κόκκινο, το πράσινο, έχει το μπλε, έχει το μοβ, έχει το κόκκινο, έχει το κίτρινο, έχει το άσπρο λιγάκι, έχει το μαύρο, αυτά. Έχει ροζ, μοβ, μαύρο και λίγο λευκό πίσω. Το γαλάζιο, το πράσινο, έχει λίγο άσπρο, έχει ένα γκρι, το γκρι και τι άλλο έχει μαύρο και αυτά. Κόκκινο, ροζ, πράσινο, μαύρο, άσπρο, μπλε σκούρο, το πράσινο, ανοιχτό πράσινο, έχει ένα πορτοκαλί, ροζ, αυτά και μοβ. Και τελευταία εικόνα έχει το πράσινο, πορτοκαλί, συγγνώμη, κίτρινο, έχει το, τι έχει μοβ, έχει ροζ, έχει πράσινο και έχει ένα μπλε και ένα γκρι και λευκό.